Συνεχώς μπλεγμένος μέσα σε γραμμές. Γράφω θάνατο σε 10 εντολές. Αυτό που θες, από που ήρθα και που πάω δεν μου λες. Από το χθες, το σήμερα που δεν θες. Το αίμα τρέχει από πληγές. Εκεί πανσελινό κι απόψε μου λες. Εδώ σε βρήκα να πετάς αλάτι μες στις πληγές. Σαν μαριονέτα δεμένο σου λένε κάνω τι θες. Όταν σε χρειαστούν τα δρόμενα πάντα ό,τι δεν θες. Σου κάνουν ένας καθρέφτης που μιλάει εκφυγές. Και ένας θάνατος να σου γελά τελευταίες στιγμές. Χτυπά κουδούνι, ποιος να είναι, μη φοβάσαι, σε φυλάνε. Φαγγέλος να τα πάθη σου και τώρα τα πουλάνε. Ξέρουν το μυστικό της ζωής μας, όλο αυτό είσαι απλά ένας παρατηρητής. Ο τηλεθεατής, τον εαυτό σου θα σιγαθεί στην εποχή της ντροπής. Ο ταξιδιώτης. Ναι. Φέτος χτυπάμε στη γη σας. Ένα χειμώνα ακόμα αντέχω για να είμαι μαζί σας. Κι άμα σκοτώσω τους MC σας, αυτό είναι τιμή σας. MCs ακούνε το rap μας κι όλο στραβώνουν σαν τον πύργο της πίζας. Χέρια με αίμα στην πρίζα. Είμαστε χρόνια εδώ, χαλάμε τη μούφα σας μπίζνα. Μυρίζουν κρίνα, σο γεμίζει με μπάτσους η Αθήνα. Θερίζει πείνα, τραπέζ, ρατσισμός, κλαρίνα. Συνδεμένοι με Κίνα. Προβληματίζονται βαθιά στην πισίνα. Κρύψαν το πτώμα τους βαθιά στον καυστήρα. Χρονιά στη γύρα. Ένας ταρίφας πρόχνει όλο το πλαστό χρήμα. Κι αυτή που τάνα μοιάζει το τελείω θύμα. Ήρθαμε πίσω και μετράμε τόσα μίλια. Είσαστε πίσω και δεν θα πάτε μπροστά αρχίδια. Μην ενοχλείς, μη μας πειράζει στα παιχνίδια. Είσαστε πίσω και δεν θα πάτε μπροστά αρχίδια.